Δευτέρα, 28 Οκτωβρίου 1940. Ο Ιταλός πρεσβευτής Εμμανουέλε Γκράτσι παραδίδει το τελεσίγραφο στον Πρωθυπουργό της Ελλάδας Ιωάννη Μεταξά. Να, πως περιγράφει ο Γκράτσι τη συνάντησή του με τον Μεταξά. Ήταν λίγα λεπτά μετά τις 3 το πρωί. Είπα στον Μεταξά ότι η κυβέρνησή μου είχε αναθέσει να το εγχειρήσω προσωπικά ένα κείμενο με το οποίο η Ιταλική κυβέρνηση απαιτούσε την ελεύθερη διέλευση των στρατευμάτων της στον ελληνικό χώρο από τις 6 πρωινής. Όταν ο Μεταξάς τελείωσε την ανάγνωση, με κοίταξε κατά πρόσωπο και με φωνή λυπημένη αλλά σταθερή μου είπε: «Λοιπόν, έχουμε πόλεμο. Όχι απαραίτητα, εξοχότατε. Όχι, είναι απαραίτητο». Δεν ήξερα τι να απαντήσω στα λόγια αυτά του Μεταξά, ο οποίος προτιμούσε να διαλέξει για την πατρίδα του το δρόμο της θυσίας και όχι το δρόμο της ατιμώσεως. Ο Μεταξάς δεν φαίνεται να διστάζει καθόλου να αρνηθεί να υποκύψει στο Ιταλικό τελεσίγραφο, χωρίς μάλιστα να συμβουλευτεί το βασιλιά Γεώργιο. Ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών. Ιταλικές στρατιωτικές δυνάμεις προσβάλλουν από τις 5 και 30 πρωινής της σήμερον τα ημέτερα τμήματα προκαλύψεως της ελληνοαλβανικής μεθορίου. Ημέτερε δυνάμεις αμήνονται του πατρίου εδάφους. Ξύπνησα τα χαράματα με τις σιρήνες, οι οποίες χτυπούσαν δαιμονισμένα, αλλά και με τις καμπάνες εκκλησιών που χτυπούσαν χαρμόσυνα. Όλοι έδειχναν ενθουσιασμό, βγάζανε σημαίες στα μπαλκόνια τους, κόσμος μαζευόταν στο δρόμο, τυχοκολούσαν τις προκηρύξεις για τους επιστράτους και όλος αυτός ο κόσμος σιγά σιγά από λίγους έγινε σαν λαοθάλασσα, οι οποίοι ήταν ενθουσιασμένοι, τραγουδούσαν, φωνάζανε και προχωρούσαν προς την Ομόνια. Το όλο σκηνικό ήταν σαν πραγματικά να είναι πανηγύρι. Η διεθνή συγκυρία εκείνη τη στιγμή είναι εξαιρετικά δυσμενής για την Ελλάδα. Ένα μεγάλο μέρος της Ευρώπης βρίσκεται ήδη υπό γερμανική κατοχή. Η Γαλλία έχει ιτηθεί και η κυβέρνηση της ελεύθερης Γαλλίας υπό τον στρατάρχη Πετέν ακολουθεί φιλογερμανική πολιτική. Η Σοβιετική Ένωση υπογράφει με τη Γερμανία το σύμφωνο Ρίμπεντροπ-Μολότοφ και προσαρτά μέρος της Πολωνίας στα εδάφη της. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής παραμένουν ακόμα ουδέτερες και μόνη η Βρετανία συνεχίζει να αγωνίζεται, παρόλο που έχει υποστεί αρκετές ήττες σε διάφορα μέτωπα του πολέμου. Πολλοί πιστεύουν πως ο πόλεμος θα τελειώσει σύντομα υπέρ του γερμανοϊταλικού άξονα και ο Μουσολίνι βιάζεται να έχει μερίδιο από αυτή τη δόξα. Θεωρεί πως η Ελλάδα είναι ένας εύκολος στόχος. Είναι φανερό πως η Ελλάδα θα σηκώσει μόνη το βάρος ενός πολέμου ενάντια σε μια σύγχρονη πολεμική μηχανή. Αυγούστου 1940 το αντιτορπιλικό Έλλη συμμετέχει στις εορταστικές εκδηλώσεις της Παναγίας στην Τίνο. Είναι 8:30 το πρωί. Μια εκοφαντική έκρηξη ακούγεται. Πυκνός καπνός υψώνεται από το Έλλη που γέρνει από την αριστερή πλευρά και αρχίζει να βυθίζεται θανάσιμα χτυπημένο από το ορπίλι που εκτόξευσε το ιταλικό υποβρύχιο Ντελφίνο. 9 αξιωματικοί και ναύτες σκοτώνονται, ενώ 24 τραυματίζονται. Το ίδιο υποβρύχιο αποπειράται στη συνέχεια να τορπιλήσει τα επιβατικά Έλση και Έσπερος που βρίσκονταν μέσα στο λιμάνι της Τίνου. Ευτυχώς η απόπειρα αποτυγχάνει και οι τορπίλες καταστρέφουν μόνο ένα τμήμα του κρεπιδώματος του λιμανιού. Μέρες πριν την Ιταλική εισβολή, ο Μουσολίνι συγκαλεί σύσκεψη στο Παλάτσιο Βενέτσια της Ρώμης, με σκοπό να πάρθουν οι τελικές αποφάσεις για την επίθεση στην Ελλάδα. Στη σύσκεψη συμμετέχουν ο Υπουργός Εξωτερικών Τσιάνο, ο στρατάρχης Μπαντόλιο, ο τοποτηρητής στην Αλβανία Τζακομόνι και ο στρατηγός Βισκόντι Πράσκα, γενικός διοικητής των δυνάμεων στην Αλβανία. Ο Πράσκα διαβεβαιώνει τον Μουσολίνι ότι οι ελληνικές δυνάμεις στην Ήπειρο θα εξοντωθούν μέσα σε 10 με 15 μέρες.
Η αναλογία χερσαίων δυνάμεων είναι 2-1 υπέρ των Ιταλών, ενώ απέναντι στα 400 Ιταλικά αεροπλάνα η Ελλάδα μπορεί να παρατάξει μόνο 140. Η Ελλάδα όμως δεν βρίσκεται απροετοίμαστη. Τα τελευταία χρόνια έχει γίνει συστηματική αναδιοργάνωση και εξοπλισμός του στρατού, ενώ ο αρχηγός του στρατού Αλέξανδρος Παπάγος έχει επιμεληθεί των σχεδίων επιστράτευσης. Επικεφαλής της 8ης Μεραρχίας στην Ήπειρο βρίσκεται ο κατάλληλος άνθρωπος, ο υποστράτηγος Χαράλαμπος Κατσιμήτρος. Στα 2 χρόνια που βρίσκεται στην Ήπειρο έχει οργανώσει αποτελεσματικά την άμυνα της περιοχής και έχει πάρει την απόφαση να αμυνθεί στη γραμμή Ελέας-Καλαμά. Έστησε πρόχειρα αντιαρματικά εμπόδια, έφτιαξε πολυβολία σε σταυροδρόμια και έκρυψε τα πυροβόλα ακόμα και σε ορεινές πηλιές. Ας ξαναγυρίσουμε στη μοιραία νύχτα. Ο διοικητής της 8ης Μεραρχίας στην Ήπειρο δέχεται ένα επίγον τηλεφώνημα από το Γενικό Επιτελείο. Έχουμε πόλεμον. Ο Χαράλαμπος Κατσιμήτρος απαντάει. Δύναμαι να βεβαιώσω υπευθύνος τον κύριο αρχηγόν του Γενικού Επιτελείου και τονίζω τούτο ιδιαιτέρως ότι δεν θα περάσουν οι Ιταλοί από το καλπάκι. Ο Κατσιμήτρος, που για 5η φορά στη ζωή του βρίσκεται στην πρώτη γραμμή του μετώπου, συντάσσει την πρώτη πολεμική διαταγή. Αξιωματική και οπλίτε της 8ης Μεραρχίας. Διανοίγεται το στάδιο της εκτελέσεως του υπέρτατου προς την πατρίδα καθήκοντος δια αντιστάσεως μέχρι σε σχάτων, συμφώνως προς το σχέδιο ενεργείας. Αμυνθείτε του ιερού πάτριου εδάφους με τα φανατισμού εναντίον του επιδρομέως, ώστις ήλθε να προσβάλλει τούτο ανετίως. Αναμνηστείτε των ενδόξων παραδόσεων του έθνους μας και πολεμήσατε με λύσα κατά του εχθρού. Το σκοτάδι ήταν πηχτό ακόμα. Στις 5:30 το πρωί της 28ης Οκτωβρίου, όταν το Ιταλικό πυροβολικό άρχισε να βάλει με πρωτοφανή σφοδρότητα προετοιμάζοντας την επίθεση. Κατά δεκάδες χιλιάδες οι άνδρες πέφτουν να καταταγούν χρησιμοποιώντας κάθε διαθέσιμο μέσο.